διδακτήριο, ένα σχολείο. Αλλά αποφασίστηκε σε αυτόν τον χώρο να γκρεμιστεί το σχολείο και να γίνει το θέατρο. Δεν ξέρω αν θέλετε να με ρωτήσετε κάτι. Θα σας ακούω, αν θέλετε κάτι να μου πείτε. Δεν ξέρω αν θέλετε να πείτε κάτι για τη θεατρική ομάδα Τρίκοτσης, κάτι παραπάνω. Ναι. Οπότε όταν είχατε πει ότι εδώ ήταν κάποιοι φτωχοί άνθρωποι, Ναι. αυτό δεν είχε γίνει και στην Αθήνα εκεί που ήταν η Βουλή και το Νέο Θέατρο? Δεν ξέρω τι είχε γίνει. Ξέρω ότι είχε γίνει και στο θέατρο του Πειραιά αυτό. Στο θέατρο στο Πειραιά πάλι είχε φιλοξενήσει πρόσφυγες. Να σας πω ότι η σκηνή, καταρχήν, όσο είναι ο χώρος θεάτρου με τα καθίσματα, άλλο τόσο είναι και η σκηνή. Είναι πολύ μεγάλη η σκηνή για να μπορεί να φιλοξενεί τους ηθοποιούς. Στο πίσω μέρος της σκηνής, θα με ρωτήσεις τώρα, στο πίσω μέρος της σκηνής υπάρχουν